Προσυγκεντρώσεις με σύνθημα ουσιαστικές αυξήσεις εδώ και τώρα στους μισθούς μας, συλλογικές συμβάσεις εργασίας, μέτρα ενάντια στην ακρίβεια που προκαλεί το κυνήγι του κέρδους από τα αφεντικά μας. Σε μία από τις μεγαλύτερες και μαχητικότερες απεργιακές κινητοποιήσεις των τελευταίων χρόνων, δεν υπήρξε κλάδος χωρίς απεργούς. Αποθηκάροι, οικοδόμοι, πολιτές, διανομής, εργαζόμενοι από όλη την πόλη. Μαζί τους βρέθηκαν αυτεπασχολούμενοι, επιστήμονες, καλλιτέχνες, χιλιάδες νεολαίοι, φοιτητές, οι αγωνιστές φοιτητές του ΔΥΠΑΕ, ένα μυριόστομο ποτάμι που πρωτοφώναξε για μέτρα προστασίας του εισοδήματος για αυξήσεις στους μισθούς. Η μεγαλειώδης πορεία κατέληξε στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, δήλωσε με κατηγορηματικό τρόπο πως το λιμάνι της πόλης μας δεν θα γίνει πέρασμα για τους δολοφόνους του ΝΑΤΟ και για τα όπλα τους. Με αποφασιστικότητα δόθηκε η σκληρή μάχη για να ακουστεί παντού η επιθυμία της συντριπτικής πλειοψηφίας του λαού πως δεν θέλουμε καμία εμπλοκή της χώρας μας στη σύγκρουση μεταξύ δολοφόνων λαών, πως δεν διαλέγουμε ληστή. Δόθηκε αποφασιστική απάντηση στην κυβέρνηση που, όπως όλες οι προηγούμενες, δίνει 5 δισεκατομμύρια για τα σφαγεία του ΝΑΤΟ, αλλά δεν έχει ευρώ για τις λαϊκές ανάγκες. Αυτό ενόχλησε, αυτό προκάλεσε την κυβέρνηση που με ευθύνη της οι δυνάμεις καταστολής έδειξαν πρωτοφανή αγριότητα ενάντια στους εργαζόμενους. Στην απρόκλητη βία των δυνάμεων καταστολής, στις συλλήψεις και τον ψηλοδαρμό αγωνιστών εργατών, η απάντηση ήταν πως δεν κάνουμε βήμα πίσω. Είμαστε πολύ πιο αποφασισμένοι από τους νατοϊκούς της κυβέρνησης και της εργοδοσίας. Η χθεσινή μέρα έδειξε ακόμη μια φορά πως ο οργανωμένος λαός, αποφασισμένος, είναι πράγματι ανίκητος. Μπορεί να βάλει φρένο στα σχέδια κράτους και εργοδοσίας, όσο δυνατή και αν φαίνονται αυτοί. Τώρα είναι η μεγάλη ώρα. Η ώρα της κλιμάκωσης του αγώνα. Η ώρα της ένταξης και νέων δυνάμεων στη μάχη. Όλες οι μηχανές στο φουλ για την ακόμα μαζικότερη απεργιακή κινητοποίηση για τον εορτασμό της Πρωτομαγιάς. Η Θεσσαλονίκη λιμάνι των λαών. Αυξήσεις στους μισθούς μας, την ακρίβεια να την πληρώσουν αυτοί που την προκάλεσαν. Απόφαση φοιτητικών συλλόγων Θεσσαλονίκης. Η καταστολή δεν θα περάσει. Του λαού η πάλι θα τη σπάσει. Καταγγέλουμε την απαράδεκτη και απρόκλητη επίθεση των αστυνομικών δυνάμεων την Τετάρτη 6 Τετάρτου στο μεγαλειώδες απεργιακό συλλαλητήριο στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης την ώρα που ξεφορτώνονταν ατοϊκό πολεμικό υλικό. Καταγγέλουμε τη βίαιη προσαγωγή φοιτητών και εργαζομένων, ακόμα και δημοσιογράφου. Από την απρόκλητη επίθεση που δέχτηκαν κατά την ώρα της προσαγωγής τους, τραυματίστηκε ένας διαδηλωτής από αστυνομικούς. Έχει τεράστιες ευθύνες η κυβέρνηση, η οποία την ώρα που τσακίζει τις σπουδές μας, που ροκανίζεται το εισόδημα των οικογενειών μας, που η χώρα μας εμπλέκεται σε επικίνδυνους σχεδιασμούς στην περιοχή, αυτή επιλέγει να εντείνει την καταστολή και την τρομοκρατία. Δεν θα τους περάσει. Χαιρετίζουμε το τεράστιο κύμα αλληλεγγύης, τη μεγαλειώδη κινητοποίηση στην Αθήνα. Σύσσωμη εργατική τάξη απαιτεί να αφαιθούν ελεύθεροι οι εργάτες που αρνήθηκαν να επιλέξουν στρατόπεδο ληστών. Δεν ανεχόμαστε να σέρνονται στα δικαστήρια με ψεύτικες κατηγορίες την ίδια ώρα που κυκλοφορούν ελεύθεροι, μαχαιροβγάλτες φασίστες και απελευθερώνονται οι Ναζί της Χρυσής Αυγής. Αυτό που ενοχλεί την κυβέρνηση είναι η πάλη των εργαζόμενων και των φοιτητών ενάντια στον υπερελιστικό πόλεμο και την εμπλοκή της χώρας μας, το ότι ο λαός βάζει εμπόδια στη διέλευση των δολοφονικών στρατών τους. Η τρομοκρατία δεν θα περάσει. Του λαού η πάλη θα τη σπάσει. Απαιτούμε τώρα να αφαιθούν ελεύθεροι όλοι οι συλληφθέντες. Καταγγέλουμε την απρόκλητη επίθεση των δυνάμεων καταστολής ενάντια στους εργαζόμενους απεργούς που στα πλαίσια της χθεσινής απεργιακής κινητοποίησης κατέληξαν στο λιμάνι της πόλης για να διατρανώσουμε την αντίθεσή μας σε κάθε εμπλοκή της χώρας μας στον πόλεμο. Καταγγέλνουμε την ανέτεια βία εις βάρος των εργαζομένων, με αποτέλεσμα ένας από αυτούς να καταλήξει στο νοσοκομείο της προσαγωγής 9 εργαζομένων και ενός δημοσιογράφου μέλους της ΕΣΥΕ Μουθού. Στεκόμαστε αλληλέγγυοι στους 8 συλληφθέντες εργαζομένους. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Γυναικών Εμπόσμου Κορδελιού αποφάσισε να συμμετάσχει στη σημερινή κινητοποίηση και καταδικάζει την απαράδεκτη και αδικαιολόγητη σύλληψη των απεργών συναγωνιστών μας. Είμαστε στο πλευρό τους και θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Να ενημερώσουμε τον εργατόκοσμο της Θεσσαλονίκης, την νεολαία, ότι πρέπει εδώ πέρα να δείξει την αλληλεγγύη της. Καλούμε όλους τους συναδέλφους μας να είναι εδώ πέρα. Όσοι δεν είναι στη δουλειά τους, να μπορέσουν να έρθουν στα δικαστήρια. Να δυναμώσουμε την αλληλεγγύη. Καταδικάζουμε την αυταρχικότητα.
Καταδικάζουμε την καταστολή, καταδικάζουμε την απόπειρα πυγμής που προσπαθεί να δείξει η κυβέρνηση για να διαφυλάξει τα ανατολικά συμφέροντα. Είμαστε εδώ πέρα με τα συνθήματά μας συντεταγμένα να δείξουμε τη δύναμη της εργατικής τάξης, να δείξουμε ποια είναι η απάντησή μας απέναντι στην κυβέρνηση, απέναντι στους δολοφονικούς υπεριαλιστικούς οργανισμούς που μακελεύουν λαούς, απέναντι στην εργοδοσία η οποία καταστρέφει τη ζωή μας, διαλύει τα δικαιώματά μας, το εισόδημά μας. Να δυναμώσουμε την πάλη μας ενάντια σε όλους αυτούς οι οποίοι θέλουν να μας καταστρέψουν, θέλουν να μειώσουν τα δικαιώματά μας. Ενημερώνουμε τον κόσμο να δυναμώσουμε πέρα το μπλοκ μας. Η καταστολή δεν θα περάσει τον εργατών Ιταλή, θα τη σπάσει. Η καταστολή δεν θα περάσει τον εργατών Ιταλή, θα τη σπάσει. Συναδέλφισες και συνάδελφοι, και το εργατικό κέντρο ναού σας προστίθεται στα πάνω από 50 σωματεία μαζί με τους δεκάδες φοιτητικούς συλλόγους και άλλους μαζικούς φορείς, οι οποίοι αυτή τη στιγμή εκφράζουν την αλληλεγγύη τους στους συλληφθέντες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή μέσα στα δικαστήρια. Αν νομίζουν ότι μπορούν να τσακίσουν την αποφασιστικότητα του εργαζόμενου λαού, είναι βαθιά νυχτωμένοι. Συνεχίζουμε και από εδώ ενημερώνουμε όλους μας τους συναδέλφους, στέλνουμε φωτογραφίες, στέλνουμε μηνύματα, παίρνουμε τηλέφωνα να μάθει όλη η Θεσσαλονίκη για το φιάσκο αυτό, για τις ανυπόστατες κατηγορίες. Το μόνο έγκλημα των συναδέλφων είναι ότι θέλουν το λιμάνι της Θεσσαλονίκης να είναι λιμάνι των λαών. Το μόνο έγκλημά μας είναι ότι δεν θέλουμε να περνάνε όπλα μέσα από την πόλη μας. Ότι δεν θέλουμε η Θεσσαλονίκη να γίνει ορμητήριο φωνιάδων. Συνεχίζουμε, κλιμακώνουμε, ενημερώνουμε. Η πλειοψηφία του λαού της πόλης μας, η πλειοψηφία του λαού της Ελλάδας δεν θέλει καμία εμπλοκή της χώρας στο πόλεμο. Θέλει ουσιαστικές αυξήσεις στους μισθούς. Συνεχίζουμε, συνάδελφοι.